Στούντιο Ανδρίκος. Ανδρίκο μου! Αυτό το όμορφο τραγουδάκι το έχει γράψει ο Τόνης ο Μαυρίδης Και ο Παναγιώτης ο Ζαφυρόπουλος, πάντα δύναμη από την όμορφη Καρδίτσα. Και όπως το ξέρετε και όπως το γνωρίζετε, ο Ρίμπο από την όμορφη Καρδίτσα. Δίνα Σούφη, φωνή της ψυχής και του πόνου. Δίναν μαντσουριάσαρ κι καρδιά παρατάλα εστάλα μα το μας κέρδα με τα μοίρα τέσσαρ τον αουκαγέρα σιγά σιγά με ραβά τσέτσαι άμα να συναντού είπα σε μάντε τι θεραπτούν μ' αγκαλιάτε τι θεραπτούν τι γαλήν αυτού του είναι σαν μάνταρ να σαν του εισιν άλμα και έκανε μα για κερδέτου και μα τι μαγές μάνε τι πεντάβιλη τα βαγγεδάς μαγές σώνας λαμαντά του είναι σαν μάνταρ να σαν του εισιν άλμα και έκανε μα για κερδέτου και μα τι μαγές μάνε τι πεντάβιλη τα βαγγεδάς μαγές σώνας λαμαντά. Και είναι αφιερωμένο στον Παναγιώτη Μαυρίδη από Κέρκυρα, στον Χρήστο το Μαυρίδη και στον Χρήστο Ευαγγελόπουλο και όπως το γνωρίζετε ο Μάριος ο Τσακύρης από την όμορφη Καρδίτσα. Και επίσης θα τα αφιερώσω με πολύ αγάπη στον Γιώργο, στον αδερφό μου, τον αγαπάω πολύ από Αθήνα. Έλα ρε Αθήνα! Δίναν μαντσουριάσαρ κι καρδιά παρατάλα εστάλα μα το μας κέρδα με τα μοίρα τέσσαρ τον αουκαγέρα σιγά σιγά με ραβά τσέτσαι άμα να συναντού είπα σε μάντε τι θεραπτούν μ' αγκαλιάτε τι θεραπτούν τι γαλήν αυτού του είναι σαν μάνταρ να σαν του εισιν άλμα και έκανε μα για κερδέτου και μα τι μαγές μάνε τι πεντάβιλη τα βαγγεδάς μαγές σώνας λαμαντά του είναι σαν μάνταρ να σαν του εισιν άλμα και έκανε μα για κερδέτου και μα τι μαγές μάνε τι πεντάβιλη τα βαγγεδάς μαγές σώνας λαμαντά. Σας ευχαριστούμε πολύ που ακούσατε αυτό το όμορφο